ξέρεις, Γιώργος, ότι θέλεις να με δεις. Ναι, γιατί? Επειδή τώρα τελευταία πότε βρεθούμε, πάντα κάτι γίνεται. Γι' αυτό σου παραρτήσαμε. Γιατί δεν κινδυνεύουμε από κανένα. Έλα, κάτσε. Δεν άλλαξε το σπίτι σου. Όπως ήταν. Τι να πιείς? Τίποτα, thank you. Σίγουρα? Ναι. Μα είσαι λίγο σφιγμένη. Φυσικό με το τέλα που μου συμβαίνουν. Χαλάρωσε. Πώς να χαλάρωσω, ρε Άρη μου. Ο στρατός έκαναν είσαι μανιακός. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι άλλο να του είμαι στο νου να κάνει. Πραγματικά, σήμερα το πρωί έπιανε με τηλέφωνο πάλι. Δεν ήθελα να το απαντήσω, αλλά απάντησε το παπάς μου. Και τι του είπε? Είπε του να με ξανοχλήσει, αλλιώς να πάει στην αστυνομία. Καλά έκαμε. Είδες, ρε χαρά μου, δεν έχεις τίποτα να φάσει. Δεν θα τον αφήσουμε να σε τρομοκρατήσει. Είμαστε όλοι μαζί σου. Κι εγώ... Άρη! Ωχ, είπες μου ότι δεν κινδυνεύουμε. Γεια σου, χαρά. Γεια σου, κυρία μου. Πώς από εδώ? Εγώ την εκάλεσα. Είπα την αυτή να πιούμε καφέ. Καλά έκαμες. Ναι. Α. Θέλεις και εσύ? Όχι. Να πάω εγώ. Πέτε τα εσείς. Χάρηκα που σε είδα, χαρά μου. Κι εγώ, κυρία Άννα. Χάρηκε. Ούτε εγώ το περίμενα. Τελικά αλλάξαν πολλά πράγματα σπίτι σου. Όχι στο σπίτι, αλλά στους ανθρώπους που μείνεις κουτάμε. Είναι τα πράγμα. Να μου με φωνάζεις. Καλά, πόσο θράζεις εσύ του τη γενέκα, Μαρκό. Να μου σε παρακαλώ, ερέμησε. Σου το είπα για να νευριάσεις. Κυρίτε να με νευριάσω, Μαρκό. Τούτη γενέκα δημιούργησε μας τόσα προβλήματα, παρόλιγο να χωρίσουμε. Και που τα ξαναβρίσκουμε και είμαστε μια χαρά, εμφανίζεται στη ζωή μας και ζητάζω λεφτά από πάνω. Ρενά, εγώ είπα σου το για να δούμε μαζί σαν ζευκάρι τι θα κάνουμε. Δεν θέλω να έχουμε μυστικά πλέον. Και εγώ που νόμιζα ότι λύσαμε τα προβλήματά μας. Να κάνω τη γλώσσα μου καλύτερα. Ναι, μου σε παρακαλώ. Πρέπει να σκεφτούμε. Να σκεφτούμε τι, Μάρκο? Αν θες ζωτής λεφτά. Αφού είσαι σίγουρος ότι το μωρό είναι δικό σου, τι να σκεφτείς? Εκτός τσάτ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όχι, έτσι είναι. Εδώ δεν θα σκεφτείς τίποτε, Μαρκό. Δεν θα τη ζω και σε. Προσπαθούμε να μαζέψουμε κάποια λεφτά για να πιάσουμε το σπίτι μας. Δεν θα μου λες ότι είναι να κάνεις δάνειο για να δώσεις λεφτά της Γαβριέλλας, μίση μου. Εντάξει, εντάξει, καλά. Αγάπη μου τώρα. Ξέρεις ότι για σένα που θα παίρνουμε τούτα ουλέ, ναι. Νόμιζα το θέμα ήταν τελειωμένο. Ναι. Τι, Μαρκό, νομίζεις ότι τόσο εύκολα ξεχνιέται έναν κέρατο? Όχι, ένα μου, αλλά από τη στιγμή που πήγες στο νοσοκομείο, μετά την απόπειρα της, νόμιζα ότι... Τι εννοούμισες, ρε Μαρκό? Επίαζομαι καθαρά από ανθρωπιά, γιατί πάρω λίγο να πεθάνει. Τούτο όμως δεν σημαίνει ότι αλλάσει το πώς με έκαμε να νιώσω την γυναίκα. Στο πόσο πόνο με προκάλεσε. Εσύ όπως το μάθεις. Λοιπόν, δεν πρόκειται να θυζόκεις τίποτε. Και τον κακό μου, έκαμε σε εντιαρός μου τζοπά. Τι ψιχυρίζω τα μέτα, ερωτευμένα μου, α? Έφυγε μια ημέρα και όφησα τα μένα χαρή, εντύζεστε. Γλίωρα δουλειά. Μέσα η Αριάννα, και θωρείς πελάτη, α, πέμ. Άρα μου, ήρθες. Θέλεις καφέ? Ναι, και θέλω να κάνω και θυκέτα για τα μωρά, γιατί σήμερα... Τσερνώ! Ξοθιάστηκες, ρε Άρη. Να σε πάρω έξω, ρε, να σε κεράσω. Γιατί σήμερα είμαι πολλά χαρούμενος. Πολλά χαρούμενος.